Έλα κόρη, πιείτε τσάι. Σε πείραξε. Του έχω δώσει 2 τσιγάρα από το πρωί. Τώρα αυτό έμεινε. Άνοιξε την πόρτα. Το χρειάζεται πάλι αυτό. Πίνεις το τσάι σου. Άνοιξε την πόρτα. Το άνοιξα χθες, αλλά δεν θα το ανοίξω σήμερα. Γραφείο παραπώνων. Γιατί με κυνηγάς. Άνοιξε την πόρτα. Υπό έναν όρο. Τι τώρα. Ίδιο. Κάνε μπάνιο και άλλαξε ρούχα. Δεν θέλω να αλλάξω ρούχα. Είμαι καλά έτσι. Άνοιξε την πόρτα. Εντάξει, εντάξει. Εσύ αποφασίζεις αυτό. Έχω τσιγάρο μαζί μου. Όταν κάνεις μπάνιο και αλλάζεις τα ρούχα σου, τότε θα πάρεις το τσιγάρο.